Σεβαστοί πατέρες, κύριοι βουλευτές, κύριοι δήμαρχοι των γειτονικών πόλεων, κύριοι πρώην δήμαρχοι των Σπάτων και της Αρτέμιδος, αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητές συμπολίτησες, αγαπητοί συμπολίτες. Πριν απ' όλα, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου σε όσες και σε όσους μας εμπιστεύτηκαν με την ψήφο τους στις εκλογές του Νοεμβρίου. Ένα ιδιαίτερα ξεχωριστό ευχαριστώ στις νέες και στους νέους, όχι μόνο για την εμπιστοσύνη που μας έδειξαν, μα κυρίως για την έμπνευση που μας προκάλεσαν σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση. Συμπολίτησες και συμπολίτες, νέες και νέοι, τώρα που η εκλογική αντιπαράθεση τελείωσε, τώρα που η ώρα της ευθύνης και της συνέπειας έφτασε, θέλω απλά και ξεκάθαρα να πω πως οι εκλογές του Νοεμβρίου δεν ανέδειξαν δήμαρχο της πλειοψηφούσας παράταξης, ανέδειξαν το δήμαρχο των Σπάτων και της Αρτέμιδος. Ανέδειξαν το δήμαρχο όλης της κοινωνίας. Με αυτό το πνεύμα ακριβώς θα διαχειριστώ τα δημοτικά πράγματα και το ξαναλέω τώρα που οι εκλογές τελείωσαν και δεν υπάρχει λόγος επίκρισης λεκτικών πυροτεχνημάτων. Σεβασμιότατε, κύριοι βουλευτές, αγαπητοί προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι. Είχαμε πει πριν τις εκλογές και σήμερα το επαναλαμβάνουμε ρητά. Δεν ήρθαμε για να ακυρώσουμε το έργο των προκατόχων μας. Στα χρόνια που πέρασαν έγιναν βήματα προόδου σημαντικά και στην Αρτέμιδα και στα Σπάτα. Αυτά τα βήματα φιλοδοξούμε να τα κάνουμε άλματα δημιουργίας. Ήρθαμε για να δώσουμε τη δική μας συμβολή στην αναπτυξιακή πορεία αυτού του τόπου. Με σεβασμό στο πολίτη, με ευθύνη και συνέπεια θα διαχειριστούμε ως Δημοτική Αρχή τις τύχες αυτού του τόπου. Γνωρίζουμε πολύ καλά τις οικονομικές δυσκολίες της χώρας. Γνωρίζουμε πολύ καλά τα σημεία αμφισβήτησης του υφιστάμενου πολιτικού συστήματος. Γνωρίζουμε πολύ καλά το μέγεθος των δυσλειτουργιών της δημόσιας διοίκησης, όπως γνωρίζουμε καλά την οικονομική δυσπραγία των δύο ΟΤΑ που συνενώθηκαν σε ένα ενιαίο Δήμο. Όπως επίσης γνωρίζουμε πολύ καλά τα πρώτα δύσκολα βήματα του Καλλικράτη. Αυτή η γνώση των δυσμενών πολιτικών και οικονομικών συνθήκων δεν πρόκειται να αποτελέσει για μας άλοθη και δικαιολογία για καμιά καθυστέρηση. Θα εφαρμόσουμε το πρόγραμμά μας με προσήλωση στις αρχές μας και με συνέπεια στις πράξεις μας. Δεν ζητάμε πίστοση χρόνου. Δεν ζητάμε περίοδο χάριτος. Ζητάμε την συμμετοχή των πολιτών στην διαχείριση των δημοτικών πραγμάτων. Ζητάμε την κριτική του έργου μας και δεν ζητάμε την κρίση του πολίτη στο τέλος της τετραετίας. Ζητάμε την κρίση του σε βάση καθημερινή. Υπάρχουν δημοτικά ζητήματα που απαιτούν λύσεις τώρα. Σε αυτές τις λύσεις θα προχωρήσουμε αμέσως. Με κοινωνικό διάλογο και δημόσια διαβούλευση για τα μεγάλα θέματα θα προχωρήσουμε μπροστά και γρήγορα. Θα αφήσουμε πίσω τις αγκυλώσεις του παρελθόντος. Μακριά από εμάς η έννοια του πολιτικού κόστους δεν μας αγγίζει αυτή. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι το συμφέρον του τόπου και η ανάγκη της κοινωνίας. Αυτά θα υπηρετήσουν ακατάπευτα, χωρίς συμβιβασμούς, χωρίς καθυστερήσεις. Και αν οι λύσεις απαιτούν συγκρούσεις με κατεστημένες αντιλήψεις, με υπευθυνότητα και προσοχή θα προχωρήσουμε σε αυτές με τομές και ανατροπές εκεί που αυτές απαιτούνται. Δεν ήρθαμε για να εκλεγούμε ξανά με ισορροπίες και συμβιβασμούς στο τέλος της θητείας μας.
Ήρθαμε για να αλλάξουμε τα κακό κείμενα, για να δώσουμε λύσεις, για να βρει ο τόπος την αξία που έχει, για να νιώσει ο πολίτης πως η διαχείριση των δημοτικών πραγμάτων είναι δική του υπόθεση, για να γίνουν τα Σπάτα και η Αρτέμιδα πόλεις όπως οι κάτοικοι τους τις έχουν ονειρευτεί. Μόνο τότε και μόνο τότε θα πούμε ότι πετύχαμε. Σας ευχαριστώ πολύ, καλές γιορτές και καλή πρωτοχρονιά.